δαμέ χαμπού. Η χαμπού ήταν που να γυρεύει τα μέσα. Έπαθε τίποτε η κόρη μου. Εστράφη και αναστήθηκα. Ο Νικηφόρος είναι πέθανε. Μα ο Καλαμαράς όλα. Έως μακαρίσει τον Τζολίση. Ο Νικηφόρος ζει και βασιλεύει. Τούτη ζωή θέλει λεβενγκιάν, έτσι να κάνω και εγώ. Να έρθω να σαρπάξω και να φύγω. Ή το ψέμα. Έπιαντε και οφιάν αντάμα. Θέλω να μου πεις που χώνονται. Εν ήξερα. Μου λάρεις εμένα πώς δεν ξέρεις. Να πεις εν ήξερα, Πετρέ. Εφάσαι η Αζούλα. Ποτέ σου δεν χώνεψες την αρφή σου. Εκόλλησες πάντοτε και δεν ξεκολλάς. Εχάρηκες σε καλά και στρα επέταξες σε σαν το σύλλον. Καλά να σου κάνω. Τη στράτα σου που κλουθάει η κόρη μου. Είναι εγώ που φταίω που σ' άφηκα να στραφείς πίσω στο χορκό. Έρα τις ποήνες μου να μου εσάσεις. Να με λαλούν κιόλες οι χορκάνοι ότι βάλω πάνω να με σου δυο δουλειά. Είναι άλλο να έχεις εσύ να κάνεις έτσι πράγμα. Δεν έπρεπε να σου χρωστώ να ρίψω το κοπελούι σου. Είσαι ο φωνιάς του μωρού μας, Μυρτή. Ξέρουν το στο χορκόν ότι είσαι κόρη της Πεμπές που λιχωρά ρέξε μου πάρω της. Με τον Καλαμαράν που έφυγε. Μα τα μπουλαλείς, πατέρα.